έκανες, μα την καρδούλα μου την ξεκάνες. Αν είναι ο έρωτα σου πες το, δεν είναι βλέμμα αυτό είναι ηφαίστειο. Ήτανε γραμμένο, πώς να τα αποφύγω. Σήμερα σε βρήκα και αύριο θα φύγω. Αχ, σαϊδιά στη φτωχή μου καρδιά. Αχ, κεραυνός, πώς να βγω ζωντανός. Μαρία μου ήρθες. Εσύ γιατί ήρθες, Δημήτρη? Εγώ ήρθα. Γιατί ήρθα ρε Μαρία, μου ήρθε έτσι να σε δω να... Ωραία! Είδες με, είδασε, άτε γεια! Μα... Όχι ένα σημά, ότι είχαμε να πούμε, είπαμε τον Δημήτρη. Μαρία μου... Μου, κομμένα. Δεν υπάρχουν πλέον μου ανάμεσά μας, εντάξει. Ό,τι είσες να μου πεις, είπες μου το με την αγγελιοφόρο σου την Ελίνα. Οπότε είπα της ότι δεν με ενδιαφέρεις να πάει στο καλό. Μωρό μου, όχι, ένα σου μωρό μου. Το δικαίωμα να με λες μωρό σου έχασες το που τη στιγμή που επέλεξες να μείνεις σπίτι της Δημήτρη. Που επέλεξες να τσιμηθείς σπίτι της Δημήτρη. Επιλογές είναι αυτά. Ωραία, επιλογές. Εσύ Δημητράκι μου επέλεξες να τσιμηθείς σπίτι της και εγώ Δημητράκι μου επιλέγω να μην σου ξαναμιλήσω. Καληνύχτα. Μαρία μου. Καληνύχτα, είπα αγαπητέ. Θέλεις να το συζητήσουμε? Όχι. Δεν θέλω να συζητήσω τίποτε. Θέλω να παίξω μπιρίμπα. Μπιρίμπα. Τι πειράζεις ένα τρώω και να μιλάς, ένε. Εν έφαγα τίποτε όλη μέρα και επέντερφαλ. Ελεύθερα. Πέμουνο. Τέλος ευρέγες μες την κάσαν ταυτοκινήτου μου και σου και άλλη φτέλλα εις γουρώμα λέφιλη σου. Αγαπώ σε. Ναι, μάνα μου, τούτο ξέρω το παρακαλώ. Ναι, αλλά κοινό που δεν ξέρεις εσύ, ενώ ότι εγώ άμα να αγαπώ, παρανοώ. Ναι, τούτο είναι κατάλα. Δεν ξέρω τι με πιάνει η αγόρι μου, καθώς η νύχτα πλησιάζει. Ξέρεις, εγώ πέρασα πάρα πολλές απογοητεύσεις στη ζωή μου. Αγάπησα παράφορα και προδώσαμε. Και να μην ασπώντα για λέω μου το τι είναι. Εν ξέρω, κρίνε μόνο σου. Α, είπα και. Εντάξει, εν ξέρω άμα γίνουμε πιεστικοί. Ω, ιδέα σου. Εντάξει, ξέρω τι μοιρονεύκεσαι τώρα. Εν τέλος σε βρεις μες την κάσα μου καλό. Αφού είπα σου το ότι εγώ άμα να αγαπώ παρανοώ. Και εντάξει, ξέρω το. Έτσι μπορούν να αντέξουν όλοι τόση αγάπη. Αλλά να μου να κάνω, έτσι είμαι εγώ. Τούτη η απομένη, η κακομαθημένη, η πελή. Εντάξει, μπορείς να πεις ό,τι θέλεις για μένα. Μπορείς να πεις τα πάντα, αλλά το μόνο πράγμα που μπορείς να μου καταλογίσεις είναι ότι είμαι ψεύτικη, γιατί δεν είμαι. Γιατί πάντα κάνω εκείνο που νιώθω. Και εντάξει, επειδή έχω το να αγαπώ πολλά, θέλω κι εγώ εκείνος ο άνθρωπος που να αγαπώ να με αγαπά και εκείνος. Και εκείνος ο άνθρωπος που τον νοιάζουμε, να με νοιάζεται. Αμοράτια σου. Ήρθες δα με και κατάφερες και συγκίνησες με και εμένα. Ωραία, μου άντα, μάθηκια μου. Συγγνώμη, αγάπη μου, συγγνώμη. Η όνομα του Θεού δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη που κλαίεις. Κλάψεις άλλον, άιστο να ξεδίπουν μέσα σου, να ξαναβρώεις. Αλήθεια, συγγνώμη, δεν ξέρω να μου έπαθα την ώρα που σε είδα με τη Σίλβια μες στο βάν. Αλήθεια, δεν ξέρω να μου έπαθα. Παρανόησες. Ναι, παρανόησα, αλήθεια, συγγνώμη, συγγνώμη. Γεια μου, Παναγιά μου, είμαι τόσο φορτισμένο και κατάφερες και φέρες με, πήρες με και έφερες με από τώρα. Αγαπώ σε ρε πελέ, αλήθεια, αγαπώ σε πάρα πολλά. Θέλω να τραβηχτώ πίσω να φύγω, αμά είσαι πολλά τραβηχτική, δέσποινα. Ξυλώσεις το φουστάνι και να γίνουμε που φτώχω κάχω κάτι σε σάλα λόσου το. Κορή, είναι η γλώσσα σου. Εν έχει χαλή να έντατε στο τραβήσεις. Ήταν ανάγκη να το ρωτήσεις ότι έχει κάπου να πάει. Ναι, μου λαλή, ό,τι καλό, ό,τι ένιωσα να πάει που ποτέ. Ξέσαι ότι έχουμε ραντεβού. Και ποιος καλός άνεμος έφερε ένα δάμο μου. Στα να δω τι κάνετε, Λουίζ, ενοχλώ. Μα έτσι, τυχαία δηλαδή.
Ναι, η ευγεία. Καλά, μα δεν ξέρεις ότι ήταν τζινίτσα, δαμε. Ε, πού να το ξέρω, ρε. Ε, πού να το ξέρεις, ναι. Κόρη, είναι παράξενο που ξεχάσαν το ραντεβού σας. Κι αν το ξέχασε, έτσι κούκλα και τα κάρα που σε είδε, έτσι να το θυμηθεί. Ε, καλά, για εκείνον δεν ξέρει ότι μαζί μου μπορεί να βγει σε ραντεβού. Άρα. Άρα, πρέπει να του το θυμίσουμε. Τι σου λέω του σύνορα. Να του το θυμίσουμε, κόρη, αλλά με τρόπο. Όχι έτσι ξεκουτσουλά. Εντάξει, αφήστε το πάνω μου. Το έχω. Ε, κατάλαβα. Ε, να τα κάνει πήγες. Και τώρα τι σκεφτείς να κάνεις. Τίποτα. Για μένα είναι τέλειος ενώναπολης. Μπράβο σου. Εσύ. Κι εγώ. Πόψε που έχουμε νυχτέριν, ούτε που θα γυρίσω να το δω. Δημήτρης, τέλος. Τέλος. Μπράβο σου. Τι έγινε που πέρασε, ε? Α, πιάμε σύλλον. Είσαι οκ, okay, ναι. Α, cool. Να μας ζήσει. Α, τι κάνετε, τα λέτε, τα λέτε. Ναι, λέγαμε το, με το Λοΐζο. Τι ελέτε, τι ελέτε. Ε, βασικά τίποτε. Ε, περιανέμον και υδάτων. Α, περιανέμον και υδάτων. Τώρα που είπε το περιανέμον και υδάτων, καλά θυμάστε μια παλιά εκπομπή που παρουσίαζε τούτη η Βάσια η Τριφύλλη το ραντεβού στα τυφλά. Όχι, εγώ δεν το θυμούμαι. Α, ένα θυμάσαι το ραντεβού. Νίτσα, στα τυφλά. Ναι. Μα καλέ! Τώρα θυμήθηκα και τη Ρένα την Πλαχοπούλου που τραγούδαν γίνον το ωραίο το τραγούδι. Έχω απόψε ραντεβού, ραντεβού με σένα. Και απ' το τρακ τα λόγια μου, τάκο-τάκο-τάκο μπερδεμένα. Εν το θύμουμαι εγώ το τραγούδι. Δεν ήταν που τα αγαπημένα μου. Α, δεν ήταν που τα αγαπημένα σου. Ε, τότε να σου πω έναν άλλον, καλέ. Κύριε Λέησο, Νίτσα, τα ποτά. Ξήχασα τα ποτά, Νίτσα, μαζί μου. Ναι. Λοιπόν, στην υγειά μας. Στην υγειά μας, ναι. Θα δεις τη ζωή που λάβεις πάντα. Και στη σπάνια ομορφιά μας. Και στη σπάνια ομορφιά μας. Είναι πολλά ωραίο, πάρα πολλά ωραίο. Το ποτό σου. Όχι, ναι, δηλαδή και το ποτό μου, αλλά και ότι εγώ σαν ότι καθόμαστε ο ένας απέναντι στον άλλον και τα λέμε. Ρε παιδιά, αν πάτσι παραξήγησαμε τον άνθρωπο, δηλαδή είναι τόσο καλός, τόσο γλυκός, τόσο ευγενικός. Ακριβώς, όπως την πεθερά μου. Ήρθε η Άννα με τον Κώστα να με δουν. Ξέρεις το φαντάζομαι, ναι. Ναι, κάτι μου είπα, ναι. Και έτσι όπου είδα την Άννα μπροστά μου μετά από τόσα χρόνια, συγκινήθηκα, πιστεύεις το. Πιστεύω το, κύριε Λέμιστο, καλή να μην το πιστέψω. Ξέρεις ότι τα μάθηκα της Άννας είναι το Μιχαλάκι μας. Ναι. Και έτσι όπως την κοίταξα μέσα στα μάθηκα, θύμισε μου τον Μιχαλάκι. Και ένιωσα ξαφνικά μια φοβερή νοσταλγία για τα χρόνια που επέρασα μαζί. Ναι. Κορή, αρέσκει μου που σου είπα να μην του το πεις ξεκούτσουλα. Είπα του το ξεκούτσουλα, κορή. Έφερα του το με τρόπο να αλλάξει πάλι ένα θύμα της. Σαν να σβήστηκε τέχεια από το νου του. Κορή, αν πάτσε και έτσι την αρρώσκια, να μου λαλείς που ξεχάνω. Μα κορή, με λάλεις, είναι κρίμα, μην κακόν του. Λαλείς. Εκτός κόρη Σταυρουλά, τούτο είναι. Ναι, πώς σκεφτήκες. Εκτός κι αν έχει αρφόν δίδυμον και πήλανε πάνω μου και έφυγαινε και λέει του. Νίτσα, αν έχει δίδυμον αρφόν ο Αδάμος. Μπορεί να έχει κόρη και να μην το ξέρει. Και να το λαλούν και εκείνον Αδάμο. Κοίταξε το προφίλ, εν και ένα Αδάμος που έλεγε του, εν τσέτλιμαν 55. Τούτο είναι. Με τον αρφόν του που έχω ραντεβού. Κορίνετσα, να σου πω κάτι. Πέ μου, χάνεις. Το πιο παράξενο από όλο όμως είναι ότι η Άλμα εξακολουθεί να είναι τέρας ψυχραιμίας. Μα να πέπαθες. Τίποτε, τίποτε. Αφαιρέθηκα. Θυμήθηκα τα χρόνια τα παλιά. Άλμα, θέλω να ξέρεις ότι πάντα σας έχω μες στην καρδιά μου.
Έτσι, α. Και θέλω να πιστεύω ότι τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Ναι, είναι αμοιβαία. Αλλά... ποιον εμπού νομίζεις ότι περιπέζεις, ρε αναθεματισμένη! Οπ! Ατάκ! Εδώ μου πεινάς να κάνω κάτι να τσιμπήσουμε? Όχι, Σταυρούλα, θα κάτσω εγώ, αλλά βασικά πρέπει να φύγω σε 5-6 λεπτό. Α, ναι, για πού να πάεις δηλαδή? Έχω μια δουλειά. Για είπες ότι ένιωσες να πάεις πού ποτέ. Εν έχω να πάω πού ποτέ μόνος μου, Νίτσα. Αφού έχουμε ραντεβού, ήταν να φύγω για να σε αφήγω μόνη σου. Δηλαδή, να με συγχωρέσεις. Είσαι συγχωρεμένη, δεσπό μου. Συγχωρεμένη, αλλά σε παρακαλώ, μην αφήνεις τον σατανά τη ζήλια να μπαίνει ανάμεσά μου. Ναι, ξέρω το προσπαθώ, αλλά το μερικές φορές προλαβαίνει με και βουρά και μπαίνει. Άντε, να φύγω εγώ τώρα. Πού να πάεις πάλι? Όχι, να φύγω, πρέπει να φύγω. Εντάξει, είπα, αλλά στη να μην είσαι καλά, αλλά φοβούνται να παρανοήσω κι άλλο. Δεν σου πω, έτσι να μου κάνεις κάθε βόλα. Να μου αφήσεις τα λαμπρά μου και να σηκώνεις να φεύγεις. Ναι, δεν μπορώ να μείνω, δάμε. Γιατί, ένα μάγεις έτσι. Ναι, μα αφού είσαι σίγουρος ότι είναι με. Όχι, είμαι. Όχι, ένισε. Όχι, ένισε. Άντε, να φύγω και να ξαναμιλήσουμε γιατί θέλω να σε πιέζω, εντάξει. Καλή νύχτα, μωρή μου. Καλή νύχτα. Να φορά την εισηκτημίνη. Κοίτα κι έλα από τη μια στην άλλη. Τελικά αφού εν τούτη που είναι. Φως φανάρι. Ναι. Ναι, Σιλβάνα. Να πολύ. Να μου γίνει, Ρούλα, καλά. Να πολύ αγαπώ σε. Αγαπώ σε όπως δεν αγάπησα ποτέ κανένα. Α? Ξέρω ότι δεν θες να το συζητήσουμε. Ακριβώς. Δεν θέλω. Ναι, αλλά εγώ θα σκάσω. Να σκάσεις. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι θα σκάσω. Γι' αυτό και θα σου το πω. Πέτω να δούμε. Ωραία. Θεωρώ ότι δεν είναι έξυπνη ιδέα να δίνεις χώρο στην Ελίνα. Τι εννοείς? Εννοώ ότι αν θέλεις να απομακρύνεις τον Δημήτρη και να τον κάνεις να σε ξεχάσει και να τα βρει μαζί της, είναι πάρα πολύ σωστός ο χειρισμός σου. Αλλά άμα δεν θες να πετύχεις αυτό, τότε σταμάτα να είσαι τόσο ψυχρή μαζί του και να τον απομακρύνεις συνεχώς. Αυτό θέλω να πω. Δεν ξέρω γιατί νιώθω έτσι. Πρώτη φορά παθαίνω έτσι πράγμα. Πρώτη φορά παθαίνω έτσι κάζω. Α, κάζει. Κάζω. Να μην μπορώ ούτε δευτερόλεπτο να σε βγάλω από τη σκέψη μου. Sorry που σε έπιασα έτσι μόνο τέρμα, αλλά νομίζω να πελάνω. Αν δεν επέλανα ήδη. Ένα λεπτό ρε μωρέ, ένα λεπτό. Πια επάντα αν τράβα και χειρόφρενο να εξηγηθούμε. Ναι μωρό μου, τι θέλεις. Είναι και κάνεις μου φάρσαν τώρα, είναι. Είναι τα φάρσαν να σου κάνω. Ξέρω εγώ. Για την πρώτη χρόνια, αν κανέναν αόρα το φακό. Μα με λάλα σου ένα πελάνο, ρε συλλαλείς μου κάνω σου φάρσα. Μα τώρα εννοείς σε γυαλό μου που πέθανες. Σε παρακαλώ να πω, έλα σπίτι μου. Σε παρακαλώ. Θέλω να μιλήσουμε, έλα. Μα τώρα, έτσι ώρα. Μα γιατί ρω θυμάς. Θέλω να μιλήσουμε. Δεν είμαι καλά. Εντάξει. Μπαίνω να λουθώ μέσα έξω, Γιώργο. Εντάξει, να σε περιμένω. Να μπορώ να κάνω κλεισμένος. Ώσπου μια λινίσκο γίνομαι πιο ερωτεύσιμος. Δηλαδή, εσύ τώρα πιστεύεις ότι πρέπει να το συγχωρέσω? Κάποια στιγμή αυτό θα κάνεις έτσι κι αλλιώς. Ναι, αλλά υπονοείς να το πισπεύσω. Νομίζω ότι αρκετά τον τιμώρησες. Φέρε το αρνί πίσω στο μαντρί του πριν στο φάει ο λύκος. Τον αγαπάς? Τι ρωτάς, κορίτσια, εσύ? Εννοείται ότι τον αγαπώ. Αγαπώ τον φύρνουμε, όχι αγαπώ τον. Αλλά κάθε φορά που σκέφτομαι ότι μπορεί να το χάσω, πιάνει ο πέλαρος. Να σε πιάνει ο πέλαρος. Εγώ δεν έχω αντίρρηση με τον πέλαρο, αλλά να σε πιάνει με μέτρο, να ξέρεις πού να σταματήσεις, να μην τεντώνεις το σκηνή μέχρι εκεί που θα σπάσει. Είσαι σοφή γυναίκα, Δάφνη. Το ξέρω. Και χαίρομαι που το αναγνωρίζεις. Αλλά δεν την ακούτε τη Δάφνη. Δεν την ακούτε τη Δάφνη. Όχι. Αναγνωρίζω το. Είσαι καθηγήτρια. Ωραία. Και λοιπόν σου κάνω δωρεάν μαθήματα επειδή είσαι καλύτερη μου μαθήτρια. Να με ακούς. Ναι, αλλά να σου πω κάτι.
να προσπεράσω το γεγονός ότι ας πούμε πήγαινε τζιμηθεί και σπίτι της. Δηλαδή, σκεφτούμε το και ποιαν είμαι ο τρίολος ποιαν είμαι. Ποιος σε πιάνει? Ο τρίολος. Ωραία, άστο να μην σε πιάνει άλλο. Γιατί ό,τι ήταν να γίνει έγινε. Οκ, το είπαμε, ήταν μεγάλο φάουλ εκ μέρους του που κοιμήθηκε σπίτι της. Τέλος όμως, ξέρουμε και διότι δεν έχει γίνει κάτι. Ξέρουμε το. Ξέρουμε το, ρε Μαρία. Για τον Δημήτρη μιλάμε. Και στην τελική είναι συνάδελφος και φίλη του. Δεν τρέχει κάτι. Ναι, αλλά γουστάρει τον. Εντάξει. Έστω ότι γουστάρει τον. Για πόσο καιρό θα γουστάρει τον χωρίς ανταπόκριση? Συγγνώμη. Εγώ συγγνώμη. Όχι, εσύ μην με ζητάς συγγνώμη, δεν κάνεις κάτι. Εγώ συγγνώμη. Όχι. Εντάξει, εγώ συγγνώμη. Ωραία, συγγνώμη, Τζιτιά. Ωραία. Εν έχουμε υπόθεση τελικά. Όχι, εγώ μια χαρά έχω υπόθεση. Εσύ μπορεί να με νέσεις. Ναι. Πάντως είσαι ο καλύτερος πουλος. Ναι. Ξέρεις, έχουμε ολόκληρα 37 λεπτά μέχρι την εφημερία. Οκ. Okay. Οπότε αν... Να πάω να φέρω καφέδες. Ωραία. Πάω να φέρω καφέδες. Είναι τα μου παραξενευτικές νίτσα, αν έχουμε ραντεβού. Ναι, έχουμε, αλλά... νομίζω ότι το ξέχασες. Όχι, Νίτσα. Κάπως πλάκα. Τι ας πούγεται. Έτσι όπως ξεκίνησε η ιστορία και όπως εξελίχθηκε, έδωκα τυχαία πάνω στο προφίλ σου. Τυχαία. Δηλαδή, όπως λαλίζει ο Λένος μου, τίποτα δεν γίνεται τυχαία σε αυτή τη ζωή. Ναι, φυσικά. Και έδωκα πάνω στη φωτογραφία σου, αλλά και με το γέλιο. Για τα μαλλιά μου, αλλά όμως που ήταν περμανά. Ήταν της μόδας τότε τα περμανά, τα μαλλιά. Όχι, Νίτσα. Για τη φωτογραφία που ανέβασες, που είναι από την εποχή του Νόε. Α, τόσο πολλά άλλαξα. Άλλαξες, Νίτσα. Αλλά τούτο δεν είναι κατά ανάγκη κακό. Ωστε, δηλαδή, το ραντεβού ισχύει κανονικά. Φυσικά ισχύει, Λοΐζο. Φυσικά ισχύει, Λοΐζο. Είντε ήρθαμε. Είντε ήρθαμε. Είντε ήρθαμε. Αφού ήξερα ότι ήταν να σε συναντήσω, δάμε. Είχα έτσι μια προαίσθηση. Α, μάλιστα. Πώς σου φαίνομαι, είμαι καλή. Ναι, Νίτσα, είσαι καλή. Απλά είσαι λίγο έτσι πολλά... Αλλά πάλι είσαι ωραία γυναίκα. Α, ευχαριστώ. Είμαι πολλά βαροβαμένη. Ναι, είσαι έτσι λίγο. Αλλά και έτσι όπως είσαι, πάλι είσαι ωραία γυναίκα. Απλά εγώ είμαι πιο πολλά του απλού. Κοπέλες, να σας ζητήσω συγγνώμη. Μισό λεπτό θέλω να πω κάτι του Αδάμου. Έτσι λίγο μόνο. Φυσικά, Λοΐζο μου, ναι. Νίτσα, πάμε. Νίτσα. Αδάμου. Να μπουλαλείς να μείνετε δαμέ μαζί μας, πόψε, να τι να πάτε έξω. Να σου πω και το λόγο που σου το λαλώ. Αύριο είναι η Σταυρούλα να πάμε. Να πιάσουμε τα αποτελέσματα της εξέτασης να δούμε αν είναι καθαρά, ξέρεις. Ναι, σοβαρά δηλαδή. Πάρα πολλά χωμένη. Χωμένη? Ναι. Όχι, να της πεις να μένει ένα χωμένη και είναι μια χαρά. Όλα θα πάνε πολλά καλά. Έχω έτσι μια πολλά δυνατή διέστηση ότι είναι τίποτα. Μακάρι, Άδα μου. Μακάρι, που το στόμα σου και στο Θεού τα αυκιά. Αλλά μείνετε. Να έχει κάτι να αποσχολείτε, να μην σκεφτείτε. Να σας περιποιηθούμε εμείς πριν και από την άλλη. Να μην χρειαστεί να βγει έξω η Νίτσα. Τι σχέδιο. Καλά που λέτε. Εντάξει, να μην μου πεις. Εντάξει, κοπέλες. Λοιπόν, άκου. Αφού αυτοί οι δύο είναι συνάδελφοι, θα είναι μέρος της καθημερινής του ζωής. Άρα, ένας τρόπος μόνο υπάρχει για να τη βγάλεις από τη μέση. Να τη σκοτώσω? Ναι, όχι. Αυτό θα το αφήσουμε για plan B. Άλλος τρόπος. Ποιος? Να την κάνεις φίλη σου.
Α, τόσο πολλά πιστεύεις ότι αγγίζω την αγιοσύνη της μητέρας Τερέζας. Παιδάκι μου, γυναική αλληλεγγύη. Άμα την έχεις από κοντά, δεν θα τολμήσεις να σου πειράξεις το αγόρι. Α, εν το έχετε στην Ελλάδα εσείς. Δεν πειράζουμε οι φίλες τον κόμενο της άλλης. Ναι, τον πειράζουμε, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση νομίζω δεν θα τον πειράξεις άμα την έχεις από κοντά. Θα νιώθει άσχημα. Ελπίζω. Πεθύμισα τον. Θέλω τόσο πολλά να το δω. Άντε, πάμε γιατί πρέπει και εγώ να πάω σπίτι κάποια στιγμή. Ναι, και ας τον Άγγελο πέτω ότι πάμε, ώσπου να παναντηθώ. Λυμένη δεν είσαι. Κορή, είναι αυτό ένα outfit επανασύνδεσης, μη με νευριάζεις τώρα. Παναγία μου. Ελίνα, έλα αρφούα. Κορή. Θυμάσαι που ήμασταν μητσές και έσπασα το βάζο που φέρνει η θεία Τζούλη που την Αυστραλία. Και έκλαψα και υποσχεθήκες της μάμας ότι θα το πεις. Και μόλις την είδες, εσπούρτησες της το. Κορή, τι λαλείς. Έσου κράτησα, Κατζία. Μάνα μου, αρφούα μου. Συγγνώμη. Συγχωρημένη. Αλλά στο θέμα μας, αρφούα, αθέτησες μια υπόσχεση, ναι. Κορή, με παρακολουθάς με. Ελέος. Τι εννοείς. Για ποια είναι υπόσχεση, λαλείς. Κορή. Για τζίνι που αθέτησες τότε. Α, ναι, τότε αθέτησα, ναι. Άρα, θα μου κρατήσεις και με έναν Κατζία. Που αθέτησα μια υπόσχεση τώρα, ναι. Αχ, θέλεις να μου πεις τι αθέτησες εσύ, να σου πω κι εγώ τι αθέτησα. Έπιασα τηλέφωνο τον Ναπολίν, είπα το ότι αγαπώ τον και σκέφτε σπίτι μας. Αγκαλιαστήκαμε με τον Δημήτρη και ζητήσαμε ένα στο αλλού συγγνώμη. Αλήθεια. Μόνο μου, πολύ μακάρι να πάνε όλα καλά. Αχ, ναι, αρφά μου, μακάρι. Κορή. Σύντα φάση βρίσκεται η ζωή μας. Κορή, δεν ξέρω, αλλά ό,τι και να είναι, ας το ζήσουμε. Είναι καλά που λες. Άντε, κορή, με την Νίκη. Αέρα. Τα κρασάκια μας. Έλα, δαμή. Ευχαριστώ, Σταυρούλα. Συγγνώμη, παιδιά. Πρέπει να το απαντήσω. Εντάξει, εντάξει. Θα σας φροντίσουμε εμείς, Νίτσα μου, με όλα σας τα τερκαστά, τα τσερκάστα, τα τεκορέιτσο σας, την τρίχαν, τα πάντα. Φαΐ. Εφαΐθηκες, ρε, Νίτσα. Εμείς, Νίτσα μου, εμείς, να σας αφήκουμε νηστικούς, ενόμισες. Φτάνει να μου πεις, Σταυρούλα μου, ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα. Εγώ τι πρόβλημα να έχω. Απλώς επειδή κορτίστηκε να βγει έξω, να της το στερήσουμε. Ναι, τούτον έχει γεγονός, ναι. Άντε. Πετάχτου σούζο μπούζο να κάνει μια καλή επιθεώρηση μέσα στο ψυγείο. Ή να μπω έχουμε και να μπω έχουμε να πετάχτω το φέρω. Καλά να πάω. Έτσι μπορεί να μην ήταν να ρεπούσε να με φύγει που είναι η σκέψη της να ρεπεί της περάσει. Να βγαίνει κανένας καμπό του. Ξανασκέφτηκα το. Νομίζω η Νίτσα να πάει όπου θέλει. Όχι, θέλω. Για να μην της το στερήσω. Ορίστε. Δεν θέλω, κορή. Προτιμώ να μείνουμε δαμέ. Εντάξει, όπως ευαρουβάφτηκα και σιλαρώθηκα, να βγούμε έξω και να εκτεθούμε στο τέλος. Έλα σου πω, πήγαινε δε μες στο ψυγείο, κολοκούθηκε με τα αυκά. Έχει να κάνω. Αλλά μου, μα τι λαλείς. Πραγματικά από αυτά που τα σύννεφα, πώς μου μιλάς έτσι. Μα πώς είναι τώρα να μου παίζεις τον κανό, ρε. Άντε, έφκαρ τη μάσκα και κανείς και με φασιθκό μας είμαστε. Άντε να δούμε, Μπέρκη μου, και λέει δεις. Προς το παρόν να ακούμε μόνο την πέθελα μου να κρόζει. Άλμα μου, για το όνομα του Θεού, να πού μάθεις τα καλά καθούμενα. Εγώ και στα καλά καθούμενα, άσχη μου μόνη τα όρια της. Πώς είναι ώρα να αντέχω, να σε ακούω να παίζεις τον καλό. Παπαραγιά μου, εξεκίνησε. Ρε παιδιά, πώς πρέπει να βρούμε κάποιο τρόπο να σταματήσουμε. Όχι, όχι, είναι ακριβώς τούτο που χρειαζόμαστε για να δούμε την αντίδραση του Ιωαννίδη. Ας σου πω ότι είμαι σοκαρισμένος. Τώρα. Ναι, είσαι σοκαρισμένος. Κέντη και Λένη. Ο Χριστός! Go, Άλμα, go! Κέντη και Λένη. Είπες μου Κέντη και Λένη. Ρε Αντρικούη, ρε Αντρικούη. Έκαμες ριάγια και γόρασες του σούλου και νομίζεις έγινες άνθρωπος. Από σε ξέρει ακριβά σε γοράζει. Να πελά. Ρε Άλμα. Είμαστε κουμπάρι, κουμπάρι μυρωδισίου, βάφτισα το παιδί σου, είναι από τούτα πράγματα. Α, τώρα θυμήθηκες ότι είσαι κουμπάρας μου μυρωδικό και βάφτισες το παιδί μου, α. Εν έμεινε ένα τιμή από την έκανε σου. Ατιμία, ποια είναι ατιμία. Όσοι ήταν δίπλα σου, το δεξί σου χέρι. Νάση Αλεξίου, λαλή σου τίποτε. Straight to the point, κύριε Αλμά. I like.
Sorry, παιδιά, αλλά εγώ πρέπει να σε αφήσω. Ένα εσένα που το παρέ. Έλα ρε. Νικόλη. Σώσε με. Να μου είδε γεμπάτε ρε. Άκου να είσαι ρε Νικόλη. Κι άμε που κατέληξα ότι τα βάσανα μου τελειώσαν και αποφάσισα ότι είναι τη δέσποινα που θέλω. Κι αν είμαι τηλέφωνο... Ποια δέσποινα ρε. Να μου λάβεις. Είναι με τη Σιλβάνα που κατέληξες. Ποι έχασες επεισόδια πολλά ρε Νικόλη. Κι άμε που ήμουν αποφασισμένος ότι είμαι φούρπα στη δέσποινα, ήρθε έσωσα μου κατά κάποιον τρόπο να μου απολογηθεί που μπήκε μες στην κάσα του Βάντζε. Που εμπήκε ρε. Ρε μα ούτε τούτα τα ξέρεις ρε. Όχι. Έμεινες πολλά πίσω ρε. Που σημαίνει ότι πρέπει να τα πιώμε από την αρχή. Έχεις αθιάσει. Όχι ρε, μεν έχεις εννιά, απλώ το ζάμπα. Δουλεύω πάνω σε μια υπόθεση παιδί μου, με πέλανες. Εντάξει, εντάξει, να σου τα πω έτσι περιληπτικά. Κι άμε που ήμουν αποφασισμένος και καταστάλαξα ότι θέλω η δέσποινα, κι αν είμαι τηλεφώνων η Σιλβάνα, λουμένη του κλαμάτου, να μου πει ότι με αγαπά και ξέρω γιο. Κατάχει. Και επειδή σου είπε εντζίνη ότι σε αγαπά, πρέπει να δεις το πίτσο εσύ. Είναι πολύ αγάπη κύττος να τα αλλάξετε. Όχι ρε, καμία σχέση ρε. Απλώς είπε μου να πάω έσω της να μιλήσω. Έλα σου πω. Σκέφτομαι να πάω και να της τοξικόψω ρε Νικόλια. Να μπου λαλείς. Τούτα νομίζω. Μια χαρά. Μια χαρά τέτοιο τρομάρες. Που να κατσόκω να με έρευκω για τον Ινίτσαν και τον Αδάμο. Που τσίνα που να τους ετοιμάσουμε τζίνους, τρώμεν και εμείς να μείνουμε νηστιζί. Εγώ απορώ δηλαδή πως τους κατάφερες να τους πείσεις έτσι μάνι μάνι. Σταυρούλα μου εντάξαμε τους μούχτι φαΐ, θέλουν και ξύλο, μούχτι ξυλιές με τράστες. Δεν κατάλαβα δηλαδή, εσαστήκα μια νομοριά και μάνι μάνι αλλάξα γνώμη. Όχι, εσείς δίκιο, αλλάξα εγώ γνώμη τώρα. Δεν θα μπούμε σε φαζαρίες, θα παραγγείλουμε μπόξο. Και τα κανελόνια με το σπανάσιν ποιος θέλει να τα φάει, Λοΐζο, α? Πάω τώρα στο σούπερ μάρκετ. Α! Έτω ρε το παιδί μου, το καλό μου, δεν το πισκυρλίγκο μου, το τσαμπερδόνο μου, το τζιμπερλίγκο μου ρε. Παρέτα. Κάτι θέλεις εσύ για να μου λαλείς έτσι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι κάτι θέλω, η αλήθεια. Έχω σου μια τόση έτσι με τσιγκουρού αντίγια που λάβουν τσιάν από στολούα. Ευχαριστώ. Πάντως άρχισα να πιστεύω ότι ο καφές είναι πιο σημαντικός από τον εγκέφαλο για να φακαλεί στην ιατρική. Δεν το ψέματα. Εάν δεν υπήρχε ο καφές, εγώ θα έφτιανα από το πανεπιστήμιο και θα είναι απερίπτερο. Καλά, δεν καταλαβαίνεις πόσες αγρυπνίες έκανα εγώ πιντώνοντας νερό μες στο φραπέ. Έχεις το καλαμαρίστικο το στείλες. Ναι, ακόμα κρατώ το. Αφού μου περιπέζει ζημέλα. Λίμω κόρη να σου κάνω ακόμα έναν έσαι που το πρωί μου τον πίνεις. Ωραίος τύπος η αρφή σου, α. Η Σιλβή, ναι. Είναι η λατρεία μου. Ξέρεις, δεν μπορώ να σκεφτώ πώς είναι να είσαι μοναχό παιδί. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα ποτέ να είμαι μόνη μου. Α, συγγνώμη, να ξέχασα ότι... Εγώ δεν θέλω τον εαυτό μου μοναχό παιδί. Με τον Χριστό, τον Άγγελο, τα ξαδέρφια μου, ρε, μεγαλώσαμε μαζί. Παραπάνω από αδέρφια μου εμένα. Σωστά, γι' αυτό μου το ξέχασα. Είμαστε πάρα πολλά δεμένοι. Ναι. Ναι. Τώρα που τελειώσαμε με τα άσχετα θέματα, θέλεις να μου πεις τι συμβαίνει με το άλλο. Τη Μαρία εννοώ. Ναι. Μάλιστα. Δεν είσαι καθόλου καλά. Έλα, Περτικοπούλα, Ρωσιλουά μου. Αγάπη μου. Όταν με λες έτσι, με βάζεις στο μεγαλύτερο δίλημα της ζωής μου. Από τη μία θέλω να σου ορμήξω και να σε φυλάω μέχρι το πρωί και από την άλλη θέλω να ξεράσω. Λογικά το Περτικό πρέπει να τζιόν που θέλει να με ορμήξεις. Και το Σιλαρουά μου και όμως να ξεράσω. Μπράβο, με πιάνεις. Πού είσαι, σπίτι, λογικά, ε? Πού είναι να είμαι, σπίτι, λάλο σου άλλη ώρα. Εσύ δεν μου κάνει να μου θέλει. Ναι, ναι, να σου πω τι κάνει. Άιστο, λάλο σου άλλη ώρα να μου κάνω. Δηλαδή. Εξηγώ σου φωνή να έρθει σπίτι. Πε μου, εσύ είσαι στη Μαριτσουή. Να σου πω. Αποφάσισε η Μαρία να τα ξαναβρει με τον Δημήτρη. Α, μπράβο, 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 μπράβο. Ωραία. Ναι, ναι, και θα έρθουμε από εκεί για να τα πούνε τώρα. Μα πού? Από το σπίτι μας, Χαζουλίνο μου, δεν μας θες? Όχι, όχι, όχι. Θέλω σας. Ελάτε, να έρθετε. Αλλά ο Δημήτρης, είναι εδώ. Α, είναι βάρδια. Ναι, ναι, βάρδια. Α, αλήθεια. Ναι, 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 ναι. Καλά, να ενημερώσω τότε τη Μαρία να πάμε από εκεί. Ναι, εντάξει. Έλα, γεια. Θωρώσε!
πιστεύω. Γεια σου, φίλη μου! Κορή, τι κάνεις εσύ εδώ? Έχεις τρεις ευκαιρίες να μαντέψεις γιατί ήρθα. Αν ήρθες να μας μιλήσεις πάλι για τον κύριο ημών Ιησού Χριστό, θα σε δέρω λαλό σου το. Όχι γιατί εμπιστεύω, αλλά γιατί εσύ αγάπη μου, ευκάλεσμα η πίστη μου! Λάθος, πάει η πρώτη ευκαιρία, πάμε στην επόμενη. Να μου κάνεις σωστιάκια. Πες μου, κορή μου, τι μπορείς να κάνεις. Σίλβια, νομίζω ότι ήρθε η ώρα εμείς οι δυο να μιλήσουμε. Γίνεται να τεθέσει και δεσκιό. Άρα το να δούμε. Μα τούν τα συστήματα που είσαι εσείς δεκα στη χώρα, εμείς την Πάφορ εν και υιοθετήσαμε τα. Άκουσα ότι στην Αραπιά κάνουν, τα έχουν που τέσσερις πέντε γεννήσεις ο καθένας. Άσο, δηλαδή είναι τα καλά που παίρνουν γίνει. Φόβουμε έμπα και πάω έσω της και γυρίσει μου τα τώρα και κολλήσω πας τούτη. Ουφ, κουραστήκα από την ιστορία, κοιτάγελα, κοιτάγελα. Φίλοι μου, τι να μου να σου πω. Κάμε τι γουστάρεις και ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Το πεπρωμένο στη γη είναι αδύνατο. Στο τέλος εντζήνων μπορεί να αποφασίσει ποιά που τες ποιον να θέλω, ρε Νικόλη. Το πεπρωμένο. Τώρα, πού αθυμήθηκες την άσκη, ρε Άλμα. Μα είδες είναι τα καλό μνημονικό, έχω. Ναι, αλλά γιατί μου τη θυμίσεις και να μαραζώσω. Μαραζώνεις, α. Είναι σαν το δεξί μου χέρι μέσα στην εταιρεία. Ξέρεις, μαραζί που ετράβησα όταν έμαθα πως επέθανε. Ούτε κόρη μου να ήταν. Τόσο πολλά. Τώρα, ναι, κατάλαβα, γιατί είσαι μες στα νεύρα και μέσα στην ηρωνία. Εγώ, ρε, εσύ που την απείλας. Απείλου. Εγώ την Άσ... Πέραμε, απειλούν την Άσ' εγώ. Για ποιο λόγο, μάνα μου. Γιατί έμαθες ότι τις μετοχές που είσαι στο όνομα της, μεταβίβασε τις στο Φιλιππίδη. Ποιο. Ρε, μάνα, ακούσεις να πουλάνε, κουφανές. Ποιο Φιλιππίδη, ρε. Α, δεν τώρα ξέρεις. Ρε, άλμα, σε παρακαλώ, πέ μου, ποιος είναι ο Φιλιππίδης, μάνα μου. Ο φίλος της. Α, μάλιστα. Τώρα να καταλάβω, ο φίλος της. Α, τώρα να καταλάβεις. Λοιπόν, και όταν έμαθες ότι τις μετοχές μεταβίβασαν στο Φιλιππίδη, ενώ εσύ θεωρούσες δεδομένο και δικές σου, νόμιζες ότι γίνει ετράστη. Όχι, λάθος. Δεν λάθος είναι. Έτσι είναι όπως σου τα λέω εγώ. Κατάλαβες, εφήμωσες όταν έμαθες γιατί είσαι δεδομένες τις μετοχές. Έγινε και σύλλος. Άλμα, κάνεις μεγάλο λάθος. Οι μετοχές ήταν της Νάση. Και από τη στιγμή που ήταν δικές της, που σας κάνει ό,τι θέλει, και να τις μεταβάσεις όποιον θέλει. Γι' αυτόν τις έκαμε στη ζωή της κόλαση. Και στο τέλος, έπεψες της στον άλλο κόσμο. Ω, την κουπάνησε. Τι, έχασε τίποτε. Μόλις το είπε, ενώ στείλαν την Άσση στον άλλο κόσμο. Ο Χρήστος. Άτιμη. Τέλεια, αλλαγή σχεδίων. Γιατί τι έγινε. Οι Ελληνές σπίτι του, Παναγιώ, Παναγιώ, Παναγιά μου, θα τους σύσω το κελέν του, θα σας κάνω αμάθηκα στις λαλώσου το. Σιγά εσύ Τζάκα, ντεροβγάλτε που θα τους φάξεις όλους. Απλά έχει εφημερία το παιδί και θα πάμε στο νοσοκομείο αντί για το σπίτι. Α, εντάξει. Καλύτερα να σου πω την αλήθεια. Διότι ντρέπουμε πάρα πολλά από τον τρόπο που έφυγε από το Λούντζε τη Σταυρούλα. Ναι, έκανε θεαματική έξοδο, είναι η αλήθεια. Πάντα αγάπη μου. Κοίτα την. Που από Ειρήνη Παπά στην νεκρή πολιτεία μου έγινε Αλίκη Βουγιουκλάκη στην Αλίκη στο ναυτικό. Δημήτρη μου, Δημήτρη μου, μου το κλείσες. Σου το κλείσε σίγουρα. Στην υγειά μας, Αδάμου. Στην υγειά μας, Ζήτσα. Έκαναν πολλά ωραία δουλειά τα παιδιά με το arrangement. Ναι, πράγματι, είναι πολλά luxury. Luxury, Νίτσα. Ναι, εγώ να μου είπα. Ας το καλύτερο. Καλησπέρα σας. Ο σεφ σας στέλνει αυτά τα ωραία καναπεδάκια στην Τασκαμπό. Είναι κερασμένα. Λοιπόν, και το κυρίως πιάτο θα σερβιριστεί, τέλος μου το είπε τώρα, ο λίγο λεπτών. Λεπτών. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Thank you, κόρη Σταυρούλα, κόρη, thank you. Όχι, μάνα μου, χορκάτισα γεννήθηκε, χορκάτισε να πεθάνε τούτη γενέκα. Να καλά, να μπορούσαμε να ακούμε, να μπουλαλούσε, να σκουτσομπολεύουμε κιόλα. Για να τους βάλουμε κι ένα μπομπούν να τους ακούμε. Τώρα έτσι να πάντως να έρχομαι για κοιτάγελη. Τον πόμπο. Πόμπος είσαι, φαίνεσαι.
Πομπόσι παρεπίρι πομπο, ρομπο, μπορο, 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 μπορο. Δεν καταλάβα. Ναι. Και πια σπίτι την τσατιούξε με. Μάλιστα. Να σου πω ότι μου προκαλεί εντύπωση. Μου προκαλεί. Αφού εγώ που συναντήθηκα μαζί της, φοβήθηκα για τη ζωή μου. Αλήθεια, τι σου είπε. Α, εν ξέρει. Εγώ να ξέρω, αφού άλλος μου μίλα. Α. Τι σου είπε. Τι να μου πει. Ήταν πάρα πολύ ανευριασμένη, ήταν εκτός αυτού, αν ήθελε να μ' ακούσει. Προσπάθησα να της εξηγήσω ότι δεν έγινε τίποτα και εκείνη αλλού να με δέρει. Μάλιστα. Εγώ φταίω. Δεν έπρεπε να σας βάλω σας πιο να μιλήσετε. Sorry, ήταν δικό μου λάθος που το πράγμα. Όχι, όχι, Δημήτρη μου, δεν φταίεις εσύ. Αλλή μόνο. Απλώς δύσκολος χαρακτήρας. Εντάξει. Να σου πω τι. Τι, να τη δικαιολογήσεις παλέ. Καμία σχέση, το αντίθετο. Κουράστηκα, ρε. Δεν αντέχω άλλο να τσακωνόμαστε, κανεί. Βέβαια. Κουράστηκες, είναι λογικό. Ναι, κάθε τριτσελίο. Τι εννοεί τώρα. Είναι τούτη σχέση που ήθελα εγώ, ρε. Απαναγία μου, να τη χωρίσει. Να μιλήσουμε, είπες. Μάλιστα, ακούω. Είσαι μόνη σου. Ναι, η αρφή μου είναι εφημερία. Καλύτερα, προτιμώ να είμαστε νυφιά μας. Αν έχεις σκοπό να μου επιτεθείς, να ξέρεις ότι κάμνα 6 χρόνια τάι τσι. Λοιπόν, ήρθα να μιλήσουμε σαν φίλες. Φίλες, τι φίλες. Παιδίκες. Κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Λοιπόν, άκου Σίλβια. Θέλεις τον και θέλω τον. Ποιον. Άκου τώρα να παίξουμε την κατόμουλα. Ξέρεις πάρα πολύ καλά για ποιο μιλώ. Και ήρθα να κάνω μια συμφωνία επί ίσης ώρες. Ακούω. Ναι, πριν ακούσεις όμως. Πήρνε ευκαλύτερα τα κούνια, μάνα μου. Οκ, καταλάβαμε το. Είσαι ψηλή. Αλλά είπαμε επί ίσης ώρες. Πιστεύεις ότι αν ευκαλώ τα κούνια να είμαστε ίσα-ίσα. Όχι, α, να τα φορήσω εγώ καλό. Αστιεύκω. Αλλά πήρνε ευκάλυτα, μάνα μου. Έτσι είμαστε σε γάμο. Δηλαδή, όταν λες, θέλεις να έχεις μια τέτοια σχέση. Εντάξει, ρε παιδί μου, αντιλαμβάνομαι ότι ενέχετε κοινά ενδιαφέροντα, αλλά τον το πράγμα αν ξέρεις το από την αρχή. Καμία σχέση, και αρχικά έχουμε πάρα πολλά κοινά ενδιαφέροντα. Ποια κοινά ενδιαφέροντα έχετε, Δημήτρη μου? Αφού η Μαρία δεν έχει καμιά σχέση με την ιατρική, και γι' αυτό δεν κατάλαβε ποτέ πόσο σημαντικό είναι για σένα το project στη Γερμανία. Εν εννοώ τα επαγγελματικά, Ελίνα. Ενώ τη ζήλια τη, την αφόρητη, πόσο τζαλά λέει ότι προσπαθεί να την καταπολεμήσει, αν τα καταφέρνει. Και συνέχεια τσακωνούμαστε. Κανεί δεν μπορεί να αντέχει άλλο. Του το λέω, τσακώνεστε, κανεί δεν αντέχει άλλο. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να τη χωρίσει κιόλα. Τι. Με γυρίζει αυτόματα. Ήρθε εν πίσω. Σοβαρό μιλά. Ετοιμάστο για ρεζιλίκια. Μιλούν. Ψύχρε μου, μαζί εφημερεύουν, είναι λογικό να μιλάνε. Μην είσαι υπερβολική κι εσύ. Ναι, έχεις δίκιο. Ω, Μαρία μου. Γεια. Γεια σου, Ελίνα. Γεια. Το λοιπόν Συρβάνα. Ναι. Αποφάσια και θέλω να συντύχουμε. Να μιλήσουμε, Ναπολή, να μιλήσουμε. Το συντύχουμε είναι πολλά γορκάρικο. Τέλος πάντων, εγώ είναι άλλα πράγματα που θέλω να κάνουμε. Δηλαδή, αλλά αφού θέλει να μιλήσουμε, να με κορεί. Με πιλατεύκεις και σοβαρό μιλώ. Γιατί νομίζεις εγώ, και που θέλω να κάνουμε ένα αστεία, τέλος. Κόρη, με σούξουλα. Και γέμα λάλο σου, α. Πέ μου να δούμε. Μπορέτσε μου. Αποφάσισα επιτέλους και θέλω να πάρω που τεσκιό. Εμένα πότε να με πάρεις, Ναπολή, πότε. Τώρα, κόρη, τώρα. Έλα, δά. Αβρατινή, ό,τι μες στη σκέψη μου κατάφεραν και κάλαραν με κλεισμένη. Τι κοιμαί όλα, ναι, να πάω. Κι ας μου βγήκε σε κακό. Να μπω κάμα άλμα. Έπεψα την εις τον άλλον κόσμο. Ναι. Έπεψα την άσυν εις τον άλλον κόσμο. Εγώ. Ναι. Κύριε Λέησο, εσύ έφκανε με βοηλιά. Εμπολά τα λεφτά, Ανδρέα Ιωαννίδη. Εμπολά. Γι' αυτόν έφτασες κι αμέ που έφτασες. Μα ποιος θα τα έχει ούτε τα παραμύθια. Εγώ την Ασύνη είχα την όπως τη Βασίλισσα μέσα στην εταιρεία. Λες και δεν είμαστε όλοι σαν μέσα. Το κακό. Εξεκίνησε όταν έπιασε σχέσεις με τούτον που. Τούτον που συνάφερες τον φίλο της. Α, μάλιστα. Ναι, άλμα. Δεν είχε ό,τι της Ελλάδα ή τι της έκαμε, αλλά η Νάση άρχιψε να πηγαίνει πίσω. Και στο τέλος, ανάγκασε την να φύγει από τη δουλειά. Εγώ προσπάθησα. Πίστεψε με. Εγώ προσπάθησα όσο δεν μπορούσα να την κρατήσω κοντά μου. Να την συνεφέρω, να την στηρίξω. Τίποτε. Τσίρος την εγκαταστρέψα.
Πολλά ωραίος ο μύθος που κατάφερες να περάσεις. Ο Στετσίνος την σκότωσε. Έτσι είπε το δικαστήριο. Α, εντά ωραία. Και βόλεψες σε πολλά η απόφαση του δικαστηρίου, ενένει. Μα γιατί με βόλεψε. Καταφέρα τα γεμάνα το φυλακή. Γιατί με βόλεψε. Πρώτα, εγώ δεν πιστεύω ότι ο γιος του την σκότωσε. Το κακό στον εαυτόν της, εμόνη της που το έκανε. Α, εμόνη της. Ναι. Ναι, Άλμα. Διότι έχασε τα λογικά της η Νάση. Τούτη είναι η αλήθεια. Θυμούν που το λέω, αλλά λίγον καιρό πριν να πεθάνει ήταν αλλού. Επέλανε. Το τι επέλανε, φταίει εκείνος. Εκείνος την επέλανε. Αλλά το κακό στον εαυτόν της, εμόνη της που το έκανε. Οχ, κεραμίδα. Shit. Και το Γρηγόρη Αντρέου, ποιος τον έσυρε μες στη λίμνη. Δεύτερη κανονιά. Και μετακόμισε μόνος του σε ένα διαμέρισμα στην Παλουρκώτισσα. Ώστε έτσι ο Λένος μας. Και πολλά αγάπη και προχτές που πήγα στο διαμέρισμα του για να του το... Καθαρίζει. Από ό,τι φαίνεται ο κουμπάρος ο Λένος δεν ήταν μόνος του. Και με το που χτύπησε το κουδούνι και ήταν η νίτσα από ξέρω. Και αν δείξε την με το σόβρακο, είναι και ο ξέντη. Γιατί είχε ένα λιγένεκα μέσα. Ω Χριστό. Μα συγγνώμη, ναι, για τούτο που άλλαξε σπίτι το παιδί να μείνει μόνος του. Λαλού και τις γενέσεις όταν που τσομπόλησες, αλλά και εσείς είστε 10 φορές οι αρσένικοι. Γιακά. Τέλειωνε ρε, πιένεις, κάνουμε επεισόδια. Είναι η αλήθεια, έχει 1,5 χρόνο που ευχήκαμε σύνταξη, αν και πάντα βρίσκω κάτι να κάνω, έτσι επιθύμησα πολλά τη δουλειά. Επίενε πίσω, Αδάμο. Είναι δική σου η εταιρεία. Να σε πάω στον πόξο. Όχι, όχι, γίνεται. Ανέλαβε ο γιος μου. Εγώ έχω άλλα πλάνα. Για να πάει στις Ινδίες, να πάει να ξεβίπα στους ελέφαντες, να πάει να γίνει τα άλλα τα σκουρκουτά σου, να κάνει μου τέντα που γίνει τα ζώα που τα λαλούσι, και να φάει και πονούν τις κουφάες. Έτω, να φάει κουφάες. Κύριε, λέει σαν το τόσο άνθρωπο. Έβαλε το αμέτι μου, χαμέτι να φάει κουφάες. Πώς έκασε τον καμιά όταν ήταν μετσής. Απλώς βάλεις λίγο άλλα σπάνω και αφήνεις το να το απορροφήσει, είναι τίποτε. Και πιάνει. Ναι, καλό. Είναι ακόμη μια φορά να έτρω ασύρων κοτσινιστών και πήγαν πάνω στο φιστάνι, γίνον το άσπρο, δεν ξέρω αν το είδες. Όχι, αλλά anyway, τσε. Και όπως επειά να φάω. Ευθύνης η πρότσα μες το κοτσινιστόν και μπλουμ, λαλή, σηκώνει έναν κύμμα κότσινο όπως το τσουνάμι και κάθεται πάνω στο φουστάνι της. Καλά ρε, και τούτε έτρεμε το κοτσινιστό με άσπρο φουστάνι. Ξέρεις που έτρεμε για τούτο. Αμα αν τρώω σπαγέτο με σάλτσα μπολόνες, πάντα πρέπει κάτι να πέρα, χτύπα στο γάμισο. Και να σας πω και κάτι άλλο που μου άρεσε. Την ώρα που έτρωαν τα κανελόνια ο αγάμος, είπεν όλα ωραία. Η Νίτσα όμως έκαμε την φάτσα την ξυνημένη και είπε... Κακανάριστη! Μια μου είπε ότι το σπανάσι είναι παγιάτικο η μισή. Παγιάτικο! Από να πιω το διάνε στο σύνοπα στην κελέ της αχάρης της. Με γέλας! Ευριάζω! Ως τη σκορκάτισσα σαν κούρι να σου πιέζαω! Σαν ντουνταν κούρι το ζαω να άτε! Μαρία, τι ήρθες δάμε να... Δάφνη. Τι Δάφνη, εγώ θα πω τι ήρθες να. Ναι. Ήρθα να μιλήσουμε. Θέλετε ένα θείο. Βασικά δεν ξέρω. Όχι, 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 κάτσε. Θέλω να μιλήσω όσο σε σένα. Κάπου εδώ να τονίσουμε ότι είμαστε σε χώρα νοσοκομείου, έτσι. Ναι, και αν το χρειαστούμε είμαστε ήδη μέσα. Όχι, βασικά θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Ναι, δεν ήταν σωστός ο τρόπος που σου μίλησα. Εσύ ήρθες απλά για να λυθεί η παρεξήγηση. Όχι, όχι, εντάξει, δηλαδή... Εντάξει, ήσουν ευριασμένη, καταλαβαίνω και τον λόγο μου. Anyway, συγγνώμη, όσο για σένα... Ναι. Αγαπούσα ρε βλάκα. Αγαπούσα πάρα πολλά και... Και μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς εσένα. Ούτε εγώ μπορώ να φανταστώ, Μαρία. Και κουράστηκα να τσακωνούμε στη συνέχεια. Κι εγώ. Δεν θέλω να... σαν να τσακωθούμε. Χωρούσε κιόλας. Για το ύψος σου έχεις αφήσει καμίτσι, Μποϊνά, να το κοιτάξεις. Πραγματικά δεν το πιστεύω τον που ζω. Νιώθω ότι παίζω σε θέατρο του παραλόγου. Λοιπόν, άκου και με μίλας.
Προφανώς ο Ναπολής δεν είναι σε θέση να διαλέξει ποια από τα σκιά μας. Και τι εισηγήσε, κουκλίτσα μου, να τον παίξουμε στα ζάρκα. Σαχλάν. Έτσι κι αλλιώς πρέπει να αποφασίσει μόνος του. Αλλά πρέπει να το κάνει γλίωρα, γιατί τούν το πράγμα να με βάλει που την κατάψυξη στο φούρνο και το αντίθετο δεν το αντέχω άλλο. Η αλήθεια ούτε κι εγώ. Οπότε, ας κερδίσει καλύτερη. Μην τα πούμε θωρείς ρε, απάντα. Προσπαθώ να καταλάβω ποιος είναι ο Γρηγόρης Ανδρέου. Γρηγόρης Ανδρέου, ετών 35. Και εσύ να το λέγουμε στη λίμνη. Πότε, ποια λίμνη? Στη λίμνη του Λοχνές, να το φάει το τέρας. Στη λίμνη το Λιμπιόρε. Ποιος ήταν τούτος ο Γρηγόρης Ρεγάλη? Ήταν υπάλληλος. Μα πότε. Παίζει πελό, ξένη ιδέα μου. Και το πελό να μην παίζει, θα τον κάνει πελό η πεθερά μου. Τώρα έκαταλάβα. Ένας μητσής δικηγόρος. Ένας μητσής δικηγόρος, ναι. Αθυμήθηκες τον? Κοινός που εχάθηκε. Κοινός που εχάθηκε, ναι. Ήταν έτοιμο να πάει στο αεροδρόμιο και εξαφανίστηκε σαν έπαινε στο αεροδρόμιο. Κύριε Λέησον, κύριε Λέησον, ακούμε πράγματα και θαύματα. Καλά, και εσύ που το ήξερε ότι έπαινε στο αεροδρόμιο? Εγώ το ξέρω, τηλεφώνησε του Μιχαλάκη. Είπε του πάω αεροδρόμιο. Καλά, τι σχέση είχε το με τον Μιχαλάκη? Φοβάτουν ότι θα τον σκοτώσει, τον απείλας. Και τούτο. Η μεσήρια κύλερ, α πούμε. Έκοψε το εισιτήριο ο Μιχαλάκης για τον Λονδίνο, έβαλε το εισιτήριο μέσα στην παλίτσα και δάνεισε του 400.000 ευρώ. Και εξαφανίστηκε. Και εξαφανίστηκα εγώ. Ρε άλμα. Μήπως επειδή έπιανε τρέλια του Μιχαλάκη ο Μητσής, εξαφανίστηκε, έγινε καπνός, προφανώς είπε που τα κατεχόμενα, έφτιαξα εγώ. Συγγνώμη, πόσα είπε ότι του έδωκε? 300.000 ευρώ. Πέθηκε, εμείς 10 είπαμε. Τι δηλαδή, παίζει ο μικρός να έρθει από μόνος του αυτοκίνητο στη λίμνη, να έκανε ότι σκοτώθηκε, αλλά στην πραγματικότητα πήρε 290.000 και την κοχάνισε. Σαν να σε ευκαλώ νόημα, Τζίνα ούλα που λέει ο Ιωαννίδης, ή μόνο εγώ που το νομίζω? Αγάπη μου, δεν το νομίζεις μόνο εσύ. Θέλω ακόμα μια συμφωνία. Θέλω να σταματήσουμε να βαλώνουμε. Έγινε. Υπόγραψε εδώ. Πού? Τι είπατες? Είναι κάτι που το απόγευμα σκέφτομαι να φύγω από την εφημερία. Θέλεις να πάμε στα επίγοντα? Όχι, να το περάσω, να το προσπεράσω, να το ξεπεράσω μόνη μου, θέλω να πω. Πάντως, χάρηκα πολλά για σας, αλήθεια. Ναι. Την πείραξε. Ναι, την φορά κατάλαβα τον λόγο. Αν θέλεις να πάει πίσω της... Όχι, δεν θέλω. Ευτυχώς. Διότι ήταν να σου σχίσω ό,τι και λες σου. Όχι, όχι. Τα βρήκατε τώρα. Τα βρήκατε? Ναι. Ναι. Ωραία. Πάω να καλέσω ένα ταξί. Εγώ μην ενοχλήσετε, συνεχίζετε εσείς την κανότητα. Θα σας κερδίσει καλύτερη. Μπορείς να μου πεις λίγο πιο ξεκάθαρα τι εννοείς? Ναι, ξεκάθαρα. Πρέπει να κάνει κάθε μια το καλύτερο της παιχνίδι για να τον κερδίσει. Μα νομίζω ότι κάνουμε το ίδιο τούτο. Η συμφωνία που θέλω να κάνουμε είναι ότι θα παίξουμε fair play, μόνο με θεμητά μέσα. Εννοείται. Γιατί είσαι chance κάποια να παίξει με αθέμητα. Μάνα μου, είσαι ένας τέχνης στη διεκδίκηση του αρσενικού, α? Όχι, απλώς σε συνήθισα μόνο να με διεκδικούν. Okay, αρχικά μισώσε. Και δεύτερον, δεν πρέπει μέχρι να αποφασίσει ο Ναπολής καμιά από τα σκιά μας να του δοθεί. Τι εννοείς να του δοθεί? Να του κάνει λύση, κορέντο θέλω στο χορκό σου. Κατάλαβα, δεν μπορείς, οκ. Okay. Πρέπει να μείνουμε αυστηρά στο φλέρτα, άντε και κανένα φιλούι. Ούτως ώστε ο Ναπολής να είναι σε θέση να επιλέξει ανεπηρέαστος. Να σε ρωτήσω κάτι. Καλό, τι θέλεις. Γιατί το κάνεις τώρα τούτον, ενώ σε τι σε συμφέρει?
Κοίταξε, μπορεί να μην με συμφέρει, αλλά έκανα αρκετά λάθη στο παρελθόν. Μέσα από τούτο θέλω να αποφύγω να σε μισήσω και δεύτερον, έτσι φταίς εσύ που μπήκες ανάμεσα σε μένα και στον άνθρωπο που αγαπώ, έτυχε. Ακριβώς όπως το είπες, έτυχε. Οπότε, είμαστε σύμφωνες. Και δεν πρέπει να μάθει τίποτε ο Ναπολής, α. Ωραία λοιπόν. Ας κερδίσει η καλύτερη. Thank you. Δάφνη. Πλάκα μου κάνεις. Απίστευτο όμως, α. Απίστευτο. Τι κάνεις εσύ εδώ? Έκαμε να χειρίζει μια θεία μου τι λέγανε της ήρθα να ειδώ. Ωραία, κατάλαβα. Εσύ τι κάνεις, δάμε. Εγώ ήρθα μαζί με μια φίλη μου. Για καφέ. Κακό, κακό. Αδιάφορο. Και η φίλη σου? Έμεινε μέσα. Και εσύ τώρα πώς είναι να αφήσει να έρθει ο έγκυλος να σε πιάσει? Όχι, θα πάρω ταξί. Ταξί? Ναι, είναι ένα αυτοκίνητο που μεταφέρει επιβάτες. Για το όνομα του Θεού, ρε Δάφνη, να πιάσεις ταξί, αλλά σε πάρω εγώ αφού φεύγω. Παντός, Αδάμο, ενέ περιμένα να θέλεις να βγούμε. Γιατί ο Ίνιτσα μου? Μετά από τα περσινά που σου έσπασα τα νεύρα. Περασμένα, ξεχασμένα, Νίτσα. Σημασία έχει ότι κάνουμε μία νέα αρχή. Ναι, σωστό. Πάντως, για πρώτο ραντεβού κυλάει μια χαρά. Ένα λεπτό, Νίτσα. Τι εννοείς πρώτο ραντεβού? Να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Το ραντεβού μας δεν είναι ερωτικής φύσεως. Και τι είναι? Απλά είναι μια συνάντηση για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα μεταξύ μας, να μην υπάρχει την ψυχρότητα που υπήρχε προηγουμένως. Τίποτε παραπάνω. Παναγία. Ρασίλη. Όχι, Νίτσα. Να το φτιάξουμε. Ρασίλη. Νίτσα. Συγγνώμη. Ρασίλη. Συγγνώμη. Λέω να σε πάω σπίτι σου. Όχι. Γιατί όχι? Είσαι πάντα τόσο κουραστικός ή σου βγαίνει μόνο μαζί μου? Κουραστικός? Αφόρητα. Επειδή σου ζήτησα να σε πάρω σπίτι σου. Δεν θέλω να με πάρεις σπίτι μου. Μα γιατί τούτη ούλη έχθρα? Θα με βγάλεις και τρελή από πάνω? Ότι εσύ κάνεις μια καλή πράξη και εγώ την αρνούμαι επειδή είμαι παράξενη. Μήπως φανταζέσαι κάτι άλλο από ότι πραγματικά συμβαίνει? Τι πραγματικά συμβαίνει, για πες μου. Τότε γιατί συνέχεια τούτη στάση? Δεν ξέρεις το λόγο? Όχι, δεν ξέρω τον λόγο. Κι αν είναι να συνεχίσει τούτη στάση προς εμένα, καλύτερα απομακρυνθώ από όλους σας. Και από σέναν, και από τον Άγγελο, και από την ταβέρνα. Πολλά ωραία. Αλλά τώρα πρέπει να φύγεις, γιατί περιμένω τον Ναπολή να έρθει και δεν πρέπει να σε βρει δαμέ. Μα έρχεται δαμέ! Θα σας εισπάξω λουσκιά! Όχι, εντάξει. Εν η δύναμη της συνήθειας, να το ξεπεράσω, να το καταφέρω. Λοιπόν, άντε, να φύγω να μην με βρει δαμέ, εντάξει. Και υπόψη σου, α. Έτσι κι αθετήσεις τη συμφωνία μας, θα σου ξουρίσω τη δεξιά πλευρά του κεφαλή σου και θα σε ίδια με την Άννα Βίσση στα ξόφυλλα του Νάιλονα. Σιρβάνα! Κόρη! Άνοιξε! Αλμα, ειλικρινά, δεν ξέρω ποιος σου βαλεντούνται τις ιδέες μες στο νου, αλλά σε παρακαλώ, πραγματικά πιστεύω ότι κάνεις πολλά μεγάλα λάθος. Είστε κάνω μεγάλο λάθος, α. Μάλιστα. Είναι αλήθεια τούτο. Κι με μου παίζεις πελό, ξέρω μη γυθιό. Πραγματικά πιστεύω ότι πια στιγμή να γελάς. Και να μου πεις ότι περιμένωσε, ρε, πιστεύεις με. Ειλικρινά σου λέω, δεν πιστεύω στα αυτιά μου με το απουλάνεις. Ουσιαστικά δηλαδή είπες με και φωνιά. Ωε, σε είπα. Είσαι. Και με μου παίζεις την αθώα περιστερά, εντάξει, και ξέρουμε το γυθιό. Όχι. Δυσκολεύτηκα να σε παρακολουθήσω. Δυσκολεύτηκα να σε πιάσω. Ναι, ρε. Δυσκολεύτηκε να με πιάσεις, σατανά. Διότι ξέρεις ότι μας ακούω. Ακούω μας. Τι μας ακούω? Κάνει να με περιπέτσες. Ξέρεις ότι μας ακούω και καμουφλαρίστηκες καλά. Ειλικρινά δηλαδή, πραγματικά έχω μείνει άναχος. Εμείς να ξεράνω... Να ξεράνεις! Να ξεράνεις και να σπάσεις σαν τον Μάπουρο. Ρε Άλμα, συγγνώμη, εγώ φιλικά πως το λέω. Μήπως πρέπει να πάει να σε δει κανένας γιατρός για τα νεύρα? Α, εύκαρμε και πελήν τώρα. Να σου εύκαρες μια φωνιά.
Ακού ένα πράγμα και πάρ' το καλά στο νου σου. Μην τολμήσεις να ξαναπλώσεις τα σέρκα σου, πας στην οικογένειά μου, γιατί θα στα κόψω ΣΥΡΙΖΑ! Μα δηλαδή συνεχίζεις το παραμύθι! Ακούεις, ΣΥΡΙΖΑ! Και τα λέω ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ! Αν έχεις εσύ δύναμη, εγώ έχω υπερδύναμη. Και μην τολμήσεις να μας κάνεις σε εμάς ότι έκαμε στη σκοπέλα και εκείνου του παιδιού, γιατί να την έβρεις γεμάτη. Να σου κάνω 10! 10! Αγαπούσα ρε βλάκα. Αγαπούσα πάρα πολλά και... δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς εσένα. Ούτε εγώ μπορώ να φανταστώ, Μαρία. Και κουράστηκα να τσακωνούμε στη συνέχεια. Και εγώ. Λοιπόν, η συνομιλία Άλμας Ιωαννίδη τέλειωσε. Είναι ώρα ματσού μας να πάμε. Ναι, την ώρα μας θα την κάνουμε με λαφρά πηδηματάκια. Περιμένετε, θα μας πείτε τι συμπεράσμα να ευκάλετε. Τι συμπεράσμα να βγάλανε οι άνθρωποι, ρε αγάπη μου? Ότι η μάνα σου έδειχνε πιο ενοχή από τον Ιωαννίδη. Παίζει, ναι. Ό,τι ακούσετε, ακούσαμε κι εμείς. Και όπως εκουφάνετε, εκουφάναμε. Τέλος πάντων, πρέπει να κάτσουμε να τα σκεφτούμε τούτα όλα που ακούσαμε. Και να μιλήσουμε. Αλήθεια, κοιτάξτε, αν ο Ιωαννίδης κατάλαβε ότι η κυρία Άλμα είχε του κοριού, έλεγε εγώ να το πεζέ κουπά, πανί. Μακάρι, γιατί αν ο Ιωαννίδης είναι τόσο αθώος όσο ακούετε, τότε έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Με τη μάνα σου. Ναι, με τη μάμα μου, εντάξει, αλλά δεν είμαστε σίγουροι ακόμα. Δεν είμαστε σίγουροι. Okay. Και πώς να σιγουρευτούμε, ρε παιδιά, να πούμε. Όταν η γυναίκα δεν μας είχε πει ποτέ την αλήθεια, να πούμε, και μας έχει φλωμώσει το ψέμα. Θα την αναγκάσω εγώ, Κώστα, θα την αναγκάσω να μας τα πει ούλα. Ούλα. Καλά, αγάπη, μεγάλα λόγια. Ψυχραιμία και θα είμαστε σε επικοινωνία. Ναι. Ένα λεπτό ακόμη, είναι και κάτι ακόμη πρέπει να ξέρετε. Ο Φιλιππίδης που ήταν εξαφανισμένος και δεν ξέραμε που βρίσκεται, έκανε την εμφάνισή του. Πού? Εδώ, όχι σε εμάς. Δηλαδή, τους είδε αυτόν και την πεθερά μου να κάθονται στο σαλόνι, ο μικρός μου ο γιος. Ναι, μόνο που μας είπαν ότι κρατούσαν τον οι άνθρωποι του Ιωαννίδη και έφυγαν τους. Μάλιστα. Τούτο σημαίνει ότι πρέπει να μιλήσουμε και με την κυρία Άλμα. Με την κυρία Άλμα είναι που πρέπει να μιλήσετε. Όπως τίποτα. Γεια σας. Bye. Γεια. Γεια, γεια. Bye. Ω, πίσω. Βάρ το τέρμα, σε αγαπάω εσένα. Πώς! Το τέρμα! Παναγιώ. Στο Θεό σου, ρε, είναι κακή καρδιά, γόρε, με το κόλια δεν είναι. Sorry, boss. Τι γυρεύκεις, ρε, μες στο αυτοκίνητο μου, εσού. Καρτέρουσε. Καρτράς μες στο αυτοκίνητο μου, εδώ κάμερα ραντεβού, μες στο αυτοκίνητο μου, ρε. Boss, άκουσα τη φωνή της. Κι ας, ρε. Της Τηλιανής. Κι ας Τηλιανής, της Αγίας Τηλιανής. Όχι, boss, της Τηλιανής που μας εξήδησε μες στην αποθήκη. Έρχομαι και μιλώ με τον παπά μου. Α, ναι. Ναι, δουλεύτηκε παλιά, δαμε τότε που ήταν εργοστάσιο. Α, και τώρα ο παπάς σου που είναι, Μπορεί να μέσα. Δεν μπορεί να σκορεί, μέσα δεν έχει κανένα. Όχι, δεν φανερώνεται σε άλλους, μόνο σε μένα. Α, πρόκειται, μπορεί να ντρέπεται. Όχι, είμαι πεθαμένος. Α, ναι. Ναι, έτσι λέει η μαμά μου, εμένα μιλά μου. Καλά, ρε. Πού άκουσες τη φωνή της? Σαν να περπατούμε στη στράτα. Όλα καλά.
Ναι. Τελικά, μην με τον λόγο μου, είπε εσύ στο νοσοκομείο. Σου τον είπα, πήγα με μια φίλη μου. Τι εννοεί, βρίσκεται με τη φίλη σου να πάνε στο νοσοκομείο. Ναι, είναι η καλύτερη μα. Να ξέρω, Δαφνή, είπα να κάνω ένα αστείο να σπάσει ο πάγο γιατί παγώσαμε εδώ μέσα. Σε θορίζει με τούτον το ύφο που σκοτώνει. Δεν σκοτώνει τα αλήθεια, δυστυχώ. Sorry, Τζολά, που σου πρότεινα να σε πάρω σπίτι και σε άφηκα να πιάσει ταξί και να σου τύχει και κανένα κεντή γελένη. Ευτυχώ τον γλίτωσα τον κεντή γελένη. Ξέρει τι εμένα οχλεί η στάση σου γιατί έχει πλάκα. Ναι, είμαι πλακάντζου εγώ. Και εγώ, σαν άνθρωπο, θαυμάζω του ανθρώπου που έχουν πλάκα γιατί είναι έξυπνοι. Και ιδιαίτερα γυναίκε. Και εσύ φαίνεται ότι είσαι έτσι πολλά πανέξυπνη γυναίκα. Ευχαριστώ. Γιατί σταμάτησες? Ετοιμούνται το γλυκό. Κατά τα άλλα έκαμε σε κούτια που σου λάνε οφκάμε το τραπέζι, τώρα έκαμε στο τσεκλικό. Να τους αφήσω χωρίς επιδόρπιο ρελούι. Εχαθήκαν τα ζαχαροπλαστεία. Μα ερεύκω εγώ και να τους φέρω το γλυκό μου το ζαχαροπλαστείο. Είσαι αδιόρθωτη. Τι είναι για μια αδιόρθωτη, μια χαρά είμαι. Άντε, φύγε που θα μου τσάφεις να κάνω την δουλειά. Και σταμάτα να γελάς. Σταυρούλα, να γυρίσεις τον πλανήτη που την μια να κρανώ στην άλλη. Δεν θα βρεις πλάσμα σαν εσένα. Που την ώρα που σε έπλαζε ο Θεός, έσπασε το καλούπι να μείνεις μόνη σου. Μοναδική μου αγάπη. Ευτυχώς, δηλαδή φαντάζεσαι. Νόμιζα ότι ο πλανήτης θα σήκωνε παραπάνω άγχος που τούτον πω έχω εγώ. Άσε, έβαλα τα ζητούτα. Παναγιά μου. Εφάντο κυρίω και τον πήλε, πρέπει δηλαδή η κλειό να κλειώνει να κόψει το γλυκό. Δεν θα χρειαστεί. Γιατί? Γιατί εφίαση. Εφίαση? Είναι καθιούνταν τα πλάσματα. Είναι κατάλαβα, εφίαση χωρί να. Χωρί να πληρώσω. Ούτε τύψε να έκανε και ο σερβί πίσω γάιε. Τι λήξε του το να του το στείλουμε delivery στα βρούλα. Απαναγία μου, κάτι πρέπει να γίνει και. Ναι. Καλά, ρε, άκουσε τη φωνή τη Τηλανή, του το τσεμπήκε με στα αυτοκίνητο μου. Είναι το τσάμι. Πάμπο! Πάμπο, δεν είμαι καλά! Πρόσεξε! Πάμπο, έγινε κάτι πολλά πολλά κακό! Ακούω! Χρειάζομαι σε! Πώς! Πρόσεξε! Είστε λάδι και την έφτη! Πάμπο, πάμπο, για το όνομα του Θεού, είναι που παθές! Εφατσίτηκες μαζί της και ακούγεις τη φωνή της έτσι στη Λιανής στα καλά καθούμενα. Πώς, είναι στα καλά καθούμενα, θα εμπόξω που την άκουσα. Αγίω Παναγία μου, παμπούι μου, καλό μου, παμπούι μου, κακομάζαλο μου. Ρέμισε και ακούγεις φωνές και να σε παίρνουμε με τις ρουλομανδίες να σε παίρνουμε. Μα πού, πώς. Στην αθαλάσσα ρε, πού να σε παίρνω στην αθαλάσσα. Πώς πρόεξε, στη Λιανή κινδυνεύκη λέω σου. Πάμπο, είναι εσύ που κινδυνεύκεις και είναι εσύ που θέλεις βοήθεια. Ακούσες. Μπος, προσέξε, είναι τη φωνή μου που ακούω για να θέλω εγώ βοήθεια, αλλά τη στυλιάνεις, λέω σου. Ακούω σου πω, έλα μπροστά αγάπη μου, να σε πάρω στη μάμα σου, να σου κάνει τη σουπούα σου. Μπος, προσέξε, πρέπει να πάμε στην αποθήκη. Για να αποθήκη να πάμε ρε. Την αποθήκη μου, ας ετήσασαι, μπος. Ρε μαχάνεις ρε, μπος. Να πάμε έτσι νύχτα τώρα στην αποθήκη ρε, παρέλα ρε. Μπος, προσέξε, κάτι πολλά κακό να γίνει, κάτι πολλά κακό να γίνει και πολλά φοητσάρικα, πολλά φοητσάρικα και η Στυλιανή έτσι μέσα δεν ξέρει να μπορεί να κάνει, μπος, δεν ξέρει να μπορεί να κάνει, σε παρακαλώ, προσέξε, πρέπει να πάμε. Σιλβάνα, άνοιξε. Ήρθε. Ακούω το. Είπες μου να έρθει σε λίγο. Ήρθε το σε λίγο, ήρθε. Σιλβάνα, είσαι μέσα. Εν τω μεταξύ, γιατί σε λέει Σιλβάνα. Θεωρείς ότι είναι κατάλληλη στιγμή να το συζητήσουμε για τη μεγάλη Σιλβάνα. Όχι, είναι κατάλληλη, αλλά φαίνεται πάρα πολύ ύποπτο. Τι να μου να κάνω, να πάω να ανοίξω. Όχι, δεν θα ανοίξεις. Δεν πρέπει να καταλάβει ότι είχαμε με κάρτερ. Βασικά πρέπει να μάθει ότι μιλήσαμε. Οκ, τι να κάνω, τι να κάνω. Να μου ανοίξεις όπου ξαναβεί. Λαλή να φύγει. Και εμείς οι δυο είχαμε μια συμφωνία ότι θα παίξουμε πάμπες εσύ μια της άλλης. Όλα μου μείνεις να με καραούλιν και να τον κάνεις να φύγει. Εντάξει, θέλω να δούμε. Να μπορώ να χωστώ. Πού να μπορώ να χωστώ. Να πάω στην κρεβάτο καμέρα. Ούτε καν κορέ θα πάει στην κρεβάτο καμέρα. Γιατί έχεις σκοπό να μπαρέτσα με κούρη μου εδώ. Μια συμφωνία. Συμφωνά. Να πάρω φορά και ας πάω την πόρτα πριν το ποιος. Κορέ, έφυγες. Στο μπάνιο. Αν την πίνεις στο μπάνιο. Πήγαινε. Να πάω στο μπάνιο. Σε καλά. Okay.
φωνήθη. Μίλα μου, κορί. Έτσι σ' ακούω. Άντε, και να αντέχω άλλο. Συρβάνα, μίλα. Μίλα μου. Ναι, μίλα μου. Συρβάνα. Κορί. Άντε ρε μάνα μου, πόση ώρα να μ' ανοίξεις την πόρτα. Αλλά ώρα να σπάει φούσκα από πάνω. Α, Αγγέλη μου, γιατί έφυγες ένα ρωναρό, για ποιο λόγο είναι μαλλιώσα. Ρε, τόσο να πίνεις και έρχεσουν και λένες μας τα άσχετα. Τώρα το σημαντικό παραλείπεις μας το. Νομίζω άμως πότε δεν είναι το πιο μικρό φαρμάκι. Το ραντεβού μας δεν είναι ερωτικής φύσεως. Γιατί είναι. Απλά είναι μια συνάντηση για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα μεταξύ μας, να μην υπάρχει την ψυχρότητα που υπήρχε προηγουμένως. Τίποτε παραπάνω. Απαναία μου. Ρεσίλη. Ρεσίλη. Όχι, Μίτσα. Σε λυπήθηκα την πολλά την Μίτσα. Μάνα μου, τη φτωχή μου. Ο Αδάμος πρέπει να πει πίσω της εδώ. Δεν είναι, παίζαν τα πισόν της, φοράζαν της, αλλά είναι σταμάτα. Πιάν τα φτυγιόν της και φύγει. Πρέπει να είναι πολλά μαρασωμένη. Να φωτίσεις τώρα εσύ. Εγώ λαλώ να πιάσω το αυτοκίνητο να πάω να την έβρω. Να της τηλεφωνήσεις πρώτα. Ουφου, ήρτασι θα με μια χαρά, καλά καλού, λίγα και τώρα, στεναχωρέθηκα τώρα και μαλλώσαν στην τώρα, κύριε Λέισον. Να της τηλεφωνήσω. Πάλε καλά να δεις που γίνει κατά με, και δεν είσαι κανένας θέατρο να γίνουμε ρε ζήλη. Πάτε. Να την πιέσω τηλέφωνο. Έτσι είναι ρετό, έτσι είναι με. Έλα, Αδάμος. Έλα, Αδάμος. Να μου πήγαινε και εμένα μου. Λοιπόν, αφεντή, εγώ ακούω. Τι λαλή σοφή σου η κρίση, πιστεύεις πως είναι ο Ιωαννίδης πίσω από τα ούλα. Εσύ τι πιστεύεις. Εγώ έχω τις αμφιβολίες μου. Κι εγώ έχω τις αμφιβολίες μου, αλλά ξέρεις με ότι έμμασω. Ναι, είσαι που γίνεις που πονούν τα δόντια τους. Ναι ρε, πονούν τα δόντια μου, όμως πρέπει να ανακαλύψουμε για ποιο λόγο να κρύφκεται πίσω από τούτα ούλα η Άλμα. Εκδίκηση. Εκδίκηση. Εκδίκηση για ποιον πράγμα όμως. Ας πούμε ότι ο Ιωαννίδης δεν είναι το άτομο που μας περιγράφει τόσον καιρό η Άλμα. Γιατί να θέλει να τον εκδικηθεί. Αν πάει και είχαν τα. Ναι, μωρέ, στο τέλος είναι να αναγκαστούμε να γίνουμε κουτσομπόλες για να λύσουμε την υπόθεση. Ότι δεν είμαστε ως τώρα. Έλα ρε. Πού μπορεί η τουαλέτα. Αγάπη μου, μα τώρα έρθες ακόμα και θέλεις να πάει στη τουαλέτα. Εδέπε, να μην μου δώκεις έτσι ένα φίλου εν πρώτα. Πρώτα να ξαλαβρώ, ζήστε. Είσαι σίγουρος. Όχι, δώσ' μου μισή ώρα να σκεφτώ. Πέμπω, αλλά μπω μπω η τουαλέτα, μέσα τα ξαπολύω μες στο σαλόνι. Μα θέλω να συζητήσω με κοινό που σε πιέσαι το τηλέφωνο, δηλαδή απ' την κλεισμένη. Άες με λαλό σου, τσένα αντέχω. Ένιχε σαν να ξαλαβρώνει το πλάσμα. Ασχολή, έγκαλο. Τώρα μάλιστα, ένα φυγιού μας τεσσά. Μάχεται να σπάει φούσκα μας. Όλα καλά με την τουαλέτα. Ναι, τα μυρίζει και υπέροχα. Δεν τα πως μη την κοβάλλετε, να πάω να το βρω και εγώ. Όχι, όχι, τίποτε. Απλώς κάποιες φορές ξέρεις πατάς το καζανάκι και δεν πάει κάτω το νερό. Γι' αυτό σε ρώτησα, όχι τίποτε άλλο. Όχι, μια χαρά ήταν ο Νιαγάρας. Μόλις τώρα τσίλια επίτηδε. Κοίτα, Σιλβάνα, είναι συγκεκριμένος ο σκοπός που ζητάγαμε. Κι εγώ θέλω να σου μιλήσω, να πολύ συγκεκριμένα. Αγαπώ σε. Εμάς τα λαλή καλά, φίλε Νάδα μου, για να μην καστώ να τη χτυπήσω. Πότε. Εν καλά. Καλά, εντάξει. Ερχόμαστε τώρα. Άντε, γεια. Να μην. Είχε ένα τύχημα η κόρη του Φιλιππίδη. Σοβαρά μιλάς. Μια πολύ πολύ έποπτο, ναι. Αλλά χόντρινο το παιχνίδι. Ποια είναι η κατάσταση της γέμου. Δεν ξέρω. Πάει τώρα για με ασθενοφόρων και περιπολικών. Όχι ρε φίλε. Νού να κάνουμε τώρα. Πάντως ο συνάδελφος αφήκε μου υπόνοια ότι μπορεί να κινδυνεύει η Σίλβια. Άρα πριν πάμε στο νοσοκομείο πρέπει να περάσουμε τη Σίλβια. Μην ανησυχείς. Για μένα πολύ πιάνω να τον ενημερώσω. Καλά. Και έτσι ο παιδόμος να τη φέρει μαζί του με τρόπο όμως ρε. Ξέρεις την αγάπη της έτσι. Ναι ρε, μένεις σε μια. Όχι ρε φίλε παντός. Δεν τελειώνε. Πρέπει να τα απαντήσω.
Δεν έχει πρόβλημα. Πήμε στην κρεβατοκάμαρα. Στην κρεβατοκάμαρα. Όχι, μα είναι για τούτον το σκοπό που ήρθα, καλέ. Όχι, είναι για τούτον που σου λέω να πάει. Για να έχει το χρόνο σου, το χώρο σου, ξέρει. Ναι, είναι καλά που λες. Πάω εκεί πέρα στην κρεβατοκάμαρα. Άννα, Κώστα, Άννα, Φοφόκα, Νάσο. Τρελές, που έπιαν όλοι και όλα τα φώτα να μένα. Κατάλαβες κύριε, κατάλαβες. Ήρθα μέσα στην αποθήκη τη φωτσάρη εκεί, γιατί, ας σου πεις γιατί θέλει ο Πάμπος, κατάλαβες, γιατί φοβάται ο Πάμπος, μέσα στην φωτσάρη. Πώς, προσεξέ, πολλά φωτσάρη εκεί, πολλά φωτσάρη εκεί. Ρε, για το όνομα του Θεού, ρε. Ρε, είσαι κεντική Ελένης, ρε. Είσαι κεντική Ελένης, ρε. Με, για όνομα του Θεού. Πώς, προσεξέ, αφού ακούω τη φωνή της Τηλανής, δεν έχει στο φτύ μου. Μονογιώ, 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 ξέρω, γυρίζω μες στο φτύ να ακούεις τους αγγέλους να ψάλλουν το «Χριστός γεννιέται στη Βήθρα». Προσεξέ, αφού ακούω τη φωνή της Τηλανής, δεν είσαι πολύ ναόνια. Παμπόμουν, αγάπη μου, αγάπη μου. Όλα είναι μέσα στο νου σου, ρε. Όλα είναι μέσα στο νου σου. Ηρέμησε, παμού. Σε παρακαλώ, ηρέμησε, ηρέμησε. Έφασε με. Αυτό μου λες, δεν ισχύει, δεν ισχύει. Πώς πάρεις, δεν ισχύει. Δεν ισχύει, ρε, όλο σου, δεν ισχύει, ρε. Όλα είναι μέσα στο νου σου, άλλο σου, ρε. Σε ρώτησα κάτι. Για ποιο λόγο σταματήσαμε εδώ πέρα? Διότι θέλω να μιλήσουμε. Και δεν μπορούσες να βρεις πιο σκοτεινό και απόμερο μέρος για να μιλήσουμε? Μεν έχεις εννιά, είναι τυχαία που σταμάτησα σε τούτον τον τόπο. Και έπρεπε να σταματήσεις για να μιλήσουμε, δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε κινήσει. Ναι, γιατί έτσι είμαι εγώ. Άμα μιλώ με κάποιον, θέλω να το βλέπω μέσα στα μάτια. Γιατί? Έτσι είναι το πιο σωστό. Άμα βλέπεις τον άλλο μέσα στα μάτια, συνεννοείσαι καλύτερα. Και νομίζω επίσης πως η κουβέντα μας επαραπείε. Ορίστε, ποια κουβέντα μας επαραπείε? Ξέρεις πολλά καλά για ποια κουβέντα λέω, και όπως και να είσαι, είσαι και πολύ ωραία μάθηκα. Δεν είναι κρίμα να μην τα θωρώ. Ξεκινά τώρα το αυτοκίνητο για να μην ανοίξω την πόρτα και φύγω. Μα γιατί δεν ανοίξεις την πόρτα και να αφήσεις? Γιατί άρχισες πάλι τις αηδίες. Μα ποιες αηδίες, ρε? Τι κάνεις, ρε, πας καλά, ρε! Τι κάθομαι, ρε, ηλίθιε! Τι έκανες, κλειδώσεις την πόρτα? Καλά, μην κάνεις έτσι. Εσύ το κλειστό! Αφήστε να ηρεμήσει, ρε Σταυρούλα. Αύριο πρωί-πρωί είναι να μας κατεβεί. Μένες εις έννοια. Όχι, όχι, έχω την έννοια της. Δηλαδή, να πεταχτώ από σπίτι της. Να κάτσεις και αμέ που κάθεσαι. Έχει την έννοια της. Δεν τίποτε μωρώνει η Νίτσα. Εντάξει, στο ενοχωρέθηκε, προσβάλλτηκε να της περάσει. Άφηστε. Ναι, αλλά... Ελέγχει αλλά. Αν κλαίει. Αν κλαίει. Λοιπόν, ας σηκωθείς και φύγεις, λαλό σου το, να σκέψω να κλαίω εγώ. Προειδοποιώσε. Ου, άντε. Ου, άντε. Και μάλιστα θα κλαίω γοερά να με ακούει όλη η γειτονιά. Να κάτσεις και αμέ που κάθεσαι θα πάεις που πότε. Και κανεί είπαμε να χώνεσαι για όλον τον κόσμο. Α, τώρα που πες αχώνομαι για όλον τον κόσμο, να πιάσω τον Δημήτρη να δω τι κάνει με τη Μαρία. Σταυρούλα! Τι σταυρούλα, σε σταυρούλα! Έλα μαζίς το όνομα μου! Νιώθω πολύ καλύτερα τώρα. Σαν να τζεφίνε ένα βάρος που πάνω μου. Είδες, ρε μωρό μου, πόσο καλύτερα είναι τα πράγματα, μα δεν μαλώνουμε.
θα μ' απειλεί. Μάμα μου, φίλα Μάθη. Όντα ήβραμε. Ναι. Έλα, μάμα. Α, Γιούδη μου, είσαι καλά. Εν και διακόπτωσε που καμιά εγχείρηση να σε ησυχήσω, σαν αφήσεις καμιά γάζα μες στον άστρο μου. Ε, φίλε, στον ακούνε τα γέλια του, δακά. Μην ψωπεί. Όχι, μάμα, εντάξει, μπορώ να μιλήσω πέμ. Α, ναι. Κοίτα, Δημήτρη μου, επειδή ξέρεις με εμένα να με φάει το άγχος, σε παρακαλώ, πέ μου. Ήβρατε τα με τη Μαρία. Αν τα ήβρα με τη Μαρία. Γεια σου, Σταυρούλα μου. Α, γεια σου, Μαρία μου. Έλα, πέ μου, αγάπη μου, γιατί με πάρα πολύ άγχομαι. Α, είσαστε μαζί. Α, καλά. Το καταλάβω. Ε, μαζί είμαστε. Αφήνω το μόνο του. Αγάπες μου, μωρά μου, μπράβο, μπράβο, αγάπες μου, μπράβο. Έκαμες με πολλά χαρούμενη, Μαρία μου. Άντε, δώσ' το ένα φίλι μου μένα, να. Και να ξέρεις, χάρηκα πάρα πολλά. Και εμείς, Σταυρούλα μου. Γεια. Η Βράντα. Δεν είχα κανέναν αγωνία. Αλλάξες. Δεν μπορώ να μένω με τη στολή του καρσονιού. Να πάω και δουλειά μου παρακάτω. Κύριε Λέης. Ευτός πάει και τα κρόβλικο να φάνε και το τσαρωκί σε φουλό. Φάε ρε για με που να πεις τον παπά σου λήξη. Αγγέλε μου, πιάσα τηλέφωνο τον Δημήτρη και είπε μου ότι τα έβρασε με τη Μαρία. Τα δούμε λοιπόν να μην τα βρεις και όχι τσάντα μην τα δούμε. Επέτεις το που αγώνε του συνέχεια. Εσύ να δούμε πότε να τα βρείτε. Κι εσείς. Εσείς, πάντα μου, πέτε μου μετανώσετε τώρα. Σα με πόνε θέλει να ακούσει, τώρα είσαι άστησεν κιόλας, πώς σου φαίνεστε. Εγκανή ρε σούπα μου να ρουφίζεις, γλυκό που τρώεις, κόψε το και χαλούμι μέσα, τραγαμάς. Τι ρε Λουίζο, άφησε το μωρό. Έλα Νικολή. Ρε, πού είσαι. Πού εμπορνάμε, ρε σου είσαι Σιλβάνα, ζήρτε να μην προσέχω. Ωραία το λοιπόν. Άκουμε, αλλά μην αντιδράσεις μπροστά από τη Σιλβάνα, ναι. Ναι, μπούσε. Η Αρφίδη ρε, ετούμπαρεν. Ετούμπαρεν η Αρφίδης. Ήρθα στο πνευματίο της. Μπορεύκε μες την καμάρα της κοπελιά σου, ρε, και τι και λένε. Άντε ρε Νικόλη, τώρα με σύλλο ήρευκε. Πώς να μας κάνεις και λίγο να μας ετσακάρεις. Πέ μου ρε, καλά η κοπελόξα. Ρε ρε ρε. Δεν έχουμε ιδέα. Τώρα πάει για με περιπολικό τζάμπουλα. Καλά ρε, εντάλλως έγινε και το δυστύχημα. Εντάλλως έγινε και. Κάτω που είπε τις συνθήκες σου το ξέρουμε μόνο. Εχόντρινε πολλά το παιχνίδι, Νικόλη. Εχόντρινε, ναι. Γι' αυτό ρε, τα μάθηκα σου 14. Πρόσεχε πως να το πεις της Σιλβάνας. Πού να την βρούμε και γίνει με τις άμπουλες τώρα. Ναι ρε, εντάξει ρε σου ρε, ξέρω με την τέλος να της το φέρω. Εντάξει, μένεις εσύ. Διπλοκλειώστε πριν να φύγετε για το νοσοκομείο. Ξέρω να μπορώ να κάνω λάσο ρε, χάτε, πρίχτη. Πρίχτης είσαι, γεια. Καλά ρε, εν είπαμε να μένει η κατονίδα προσωπικά του με τα επαγγελματικά ρε κουμπάρε. Εντάξει ρε μάστρε ρε, εσύ να που πειράζει. Πειράζει ρε, πειράζει. Είπαμε να προσέχουμε τον κόσμο, είναι να τον... Και να μην πω καμιά κουβέντα. Μένε εσύ σένια, και μες στον τόπο είμαστε όλοι μαθημένοι που δούσουν μας κυβερνούν να μας... Άντε να μην το πω εγώ τώρα, πάμε. Άραξε. Ναι, σιγά με φίλου, σιγά με σε εικόνα σα αμέ. Να μου λάβει, κόρη μου. Κόρη, άκουσα σε που τον έστειλε στην κρεβατοκάμαρα. Δεν παίζει καθόλου φαιά, φιλενάδα. Κόρη μου, σε τέτοια παλάβη. Έστειλα στην κρεβατοκάμαρα για να φύγω. Άδειο το σαλόνι να φύγει. Ναι, επιστέψαμε σε τώρα. Κόρη, δεν θα με πειλάνε σε σήμερα. Τέλειο, ρε, φύγε. Εντάξει, οκ, ένα δύο. Αλλά πρέπει να σου πω. Γράψε μου, δαμέ, το τηλέφωνο σου για να σε πιάσω απόψε να πει ακριβώ ένα που γίνηκε. Οκ, thank you. Ερφίε. Ένα δύο. Σιλβάνα! Ναι. Κόρη ξημαρίσα το λακκούν να μου κάνεις. Όλα σου πω παρκούμε. Ξέρεις καμιά παρονική ιδέα να κάνουμε. Καμιά παρακολούθηση τέλος πάντων να περάσει η ώρα. Φιλενάδουα μου, έκαμα τα σιόνι. Α. Και γαστρίν! Κάτι πάτησα! Μαλακά! Άνοιξε την πόρτα τώρα αμέσως! Εντάξει, δεν είναι να μας καταστρέψεις την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα, ρε είπα! Δεν σου ανοίγει. Άνοιξε μου να φύγω! Είμαι παγιδευμένη στην τουαλέτα της ψηλής. Ωραία, λέγε το θεό σου, πώς εμπήκε με τον από πάντο της κορούας. Μαμά, καταλαβαίνεις ότι η επίσκεψή σου στον Ιωαννίδη εγύρισε εναντίον σου. Τώρα θέλετε να μου πείτε ότι πιστεύκατε του Ιωαννίδη. Δυστυχώς τον πιστέψαμε. Ένα,
Πιάσαμε τηλέφωνο από την αστυνομία. Που την αστυνομία? Που την αστυνομία? Που την αστυνομία? Να δεις πού να προκύψει καταζητούμενη τούτη. Κορί! Μα σαν να σου κλειδώσαμε μέσα. Η απόλυτη ανατροπή. Τα παιδιά μας πρέπει να τα ενημερώσουμε έτσι ή αλλιώς. Είτε είναι καλά τα αποτελέσματα, είτε όχι. Βασικά, είσαι έναν ατύχημα με τα αυτοκίνητα, η Ελίνα Φιλιππίδου. Εντάξει, ρε μωρό. Δεν το πιστεύω, Μαρία. Ηρέμησε. Ηρέμησε, τσούλα να πάνε καλά. Έγινε τίποτα, αν κάθε φορά να με συγχύζουν του εσύ. Πρέπει να αποφασίσω. Σύρβια, νοξαδέ. Σύρβια, μου είναι που γίνηκε, έχουμε κανένα upgrade. Φίλε, πρόσεξε, το όνομα σου. Κάρλο Σεντένα. Αν και είναι πολλά καλό το όνομα σου, κύριε Σατανά μου, χάρηκα πολλά.